επαναλήφθηκε και σήμερα και από την ομιλία του κυρίου Χατζηδάκη, ο απροκάλυπτος κυβερνητικός εκβιασμός. Τι μας είπε λοιπόν? Ή θα αποδεχθείτε τη συγχώνευση της Attica Bank με την Πακρίτια Τράπεζα για να γίνει ο πέμπτος πυλώνας, όπως λέει, ή διαφορετικά υπάρχει κίνδυνος για τις καταθέσεις και κούρεμα. Αλήθεια, κύριε Πετραλιά, το ΤΕΚΙ δεν είναι ο εγγύητης των καταθέσεων ως 100.000 ευρώ? Άρα λοιπόν υπάρχει το ΤΕΚΙ. Γιατί τρομοκρατούμε λοιπόν τους μικροκαταθέτες ότι μπορεί να κουρευτούν οι καταθέσεις τους? Ποιος τι ο λόγος? Εκτός και αν το ΤΕΚΙ δεν μπορεί να καλύψει, που είναι και αυτό ένα τεράστιο ερώτημα, το κατά πόσο μπορεί το ΤΕΚΙ να καλύψει όλες τις καταθέσεις μέχρι 100.000 ευρώ. Ένα το κρατούμενο λοιπόν είναι αυτό. Και επί τ' ουσίας, λοιπόν, τι λέει η κυβέρνηση? Τους λέει να επιλέξουν το εξής. Για να σωθούν οι τράπεζες, για να εξυγειανθούν οι τράπεζες, ή θα πληρώσετε την εξυγείανσή τους ως φορολογούμενοι, δηλαδή θα βάλει ένα ποσό το κράτος το οποίο δεν πρόκειται να επιστραφεί, άρα λοιπόν θα το πληρώσουν οι φορολογούμενοι ως δημιουργία νέου κρατικού χρέους, ή διαφορετικά θα το πληρώσετε ως καταθέτες. Αυτό λέτε στον κόσμο. Μονά χάνουνε, ζυγά κερδίζετε. Δηλαδή από παντού είναι χαμένοι. Και εφόσον εξυγειανθούν λοιπόν οι τράπεζες, ας πάρουμε αυτό το παράδειγμα, εξυγειάνονται οι τράπεζες. Τι θα κάνουν λοιπόν οι τράπεζες? Θα εξακολουθήσουν όπως κάνουν 4 συστημικές τράπεζες και τώρα και η πέμπτη, να έχουν αυτή τη ληστρική πολιτική επιτοκίων, όχι μόνο να είμαι στα επιτόκια καταθέσεων αλλά και στα επιτόκια χορηγήσεων, η τεράστια ψαλίδα που υπάρχει, αλλά και στα ίδια τα επιτόκια των δανείων. Με το ίδιο επιτόκιο δανείζεται ένας μικρομεσαίος, αν μπορεί να δανειστεί ένας επαγγελματίας και ένας μεγάλος επιχειρηματικός όμιλος? Όχι. Με το ίδιο επιτόκιο δανείζεται κάποιος που θέλει να φτιάξει το σπίτι του, να πάει ένα στεγαστικό δάνειο με ένα επιχειρηματικό όμιλο? Όχι. Και εκεί πάλι υπάρχει τεράστια διάκριση. Αλλά και στο κάτω-κάτω της γραφής, όχι μόνο την κυβέρνηση αυτή ρώτησε, αλλά και στα υπόλοιπα κόμματα. Γιατί λοιπόν, γιατί σας έπιασε ο πόνος ότι δεν δίνουν δάνεια, λέει, οι τράπεζες στον κόσμο για να ικανοποιήσει τις ανάγκες του? Και γιατί θα πρέπει ο κόσμος για να ικανοποιήσει τις ανάγκες να καταφύγει στον δανεισμό? Πού το βρήκατε γραμμένο αυτό? Και δεν μπορεί μέσα από τη δουλειά του να καλύψει τις ανάγκες του? Γιατί το σπρώχνετε τον κόσμο να κατευθυνθεί στα κοράκια των τραπεζών και να τον ξεζουμίσουνε? Τον οδηγείτε στην υπερχρέωση. Για ποιο λόγο? Τι είναι αυτό? Δεν είναι εξυπηρέτηση που κάνετε στις τράπεζες? Γιατί οι τράπεζες από πού κερδίζουνε? Από τα δάνεια κερδίζουνε. Και την εκμετάλλευση των καταθέσεων. Ή για να πάνε να συνεχίσουν αυτή τη ληστρική πολιτική προμηθειών που έχουν οι τράπεζες. Και ακόμη, άμα το θέλετε, να συνεχιστεί και να επιταχυνθεί ακόμη περισσότερο η επιτάχυνση των πληστηριασμών. Σήμερα, κύριε Υπουργέ, το πρωί, μία ακόμη προσπάθεια και μάλιστα με τη βία, είχε φέρει και μπράβους μαζί του, σπάσανε το σπίτι για να μπουν μέσα σε ένα σπίτι στην Πετρούπολη για 6.000 ευρώ χρέος και μάλιστα μετά από την παρέμβαση του λαϊκού παράγοντος αποτρέπηκα προς ώρας. Και η γυναίκα που έμενε και μια ηλικιωμένη αναγκάστηκε να πάει στο νοσοκομείο με κρίση πανικού. Με μπράβους για να αρπάξουν τα κοράκια το σπίτι μιας φτωχής λαϊκής οικογένειας γιατί χρώσταγε 6.000 ευρώ. Πολύ ωραία πράγματα λοιπόν μας λέτε. Ισχυροποιήστε αυτούς που θέλουν να σας πάρουν τα σπίτια τους, αυτούς που σας κλέβουμε τα επιτόκια, αυτούς που σας κλέβουμε την προμήθεια, γιατί διαφορετικά θα υπάρξει αστάθελετο στο σύστημα. Δηλαδή ισχυροποιείτε τον αντίπαλο επί της ουσίας, και όλοι εσείς που θέλετε την εξυγείαση των τραπεζών, ισχυροποιείτε όλους αυτούς που κερδίζουν από το μόχθο και τον ιδρώτα του λαού. Και στο κάτω-κάτω της γραφής
Αλήθεια, ο κύριος Χατζηδάκης είπε το εξής. Θέλετε κερδοφόρες, λέει, τράπεζες ή όχι. Δηλαδή, τι μας είπε, πάλι ένα εκβιασμό. Η κερδοφορία πού θα βγει, δεν θα βγει από όλα αυτά. Τα σκανδαλώδεις προμήθειες, αυτή η ληστρική αντιμετώπιση των επιτοκίων, άρα από το Μόχθο και τον Ιδρώτα. Και αν δεν είναι κερδοφόρες, ποιοι θα πληρώσουν, πάλι οι ίδιοι ως φορολογούμενοι θα πληρώσουν, όπως κάνουν μέχρι τώρα για μια ζωή. Έτσι λοιπόν, τι επιβεβαιώνεται, ο παρασιτικός ρόλος των τραπεζών. Οι τράπεζες ποτέ δεν ήταν και ποτέ δεν θα γίνουν φιλανθρωπικά ιδρύματα για να ικανοποιούν τις ανάγκες του κόσμου και των επαγγελματιών και αυταπασχολούμενων. Ήταν κοράκια και αρπακτικά για αυτούς τους ανθρώπους. Και ήταν πολύ φιλικές, πάρα πολύ φιλικές μέχρι σκανδάλου για τους επιχειρηματικούς όμιλους, γιατί άλλωστε και οι τράπεζες επιχειρηματικοί όμιλοι κερδοσκοπικοί είναι. Άρα λοιπόν αυτός είναι ο κερδοσκοπικός και παρασιτικός ρόλος των τραπεζών, οι οποίες λειτουργούν σε ένα παρασιτικό σύστημα αυτό της καπιταλιστικής βαρβαρότητας, που ο πλούτος συσσωρεύεται σε όλο και λιγότερα χέρια, ενώ για το λαό υπάρχει φτώχεια, η εξαθλίωση, η κρίση και η πολέμη. Να λοιπόν ποια είναι το σύστημα το οποίο υπηρετείτε και το οποίο υπερασπίζεστε. Και βεβαίως ο κύριος Υπουργός, για να δείξει το ορθότατον της επιλογής του, τι μας ανέφερε, ότι υπάρχει, λέει, επιστολή του διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδας, υπάρχει η μελέτη της JP Morgan που έκανε και δεν μπόρεσε να βρει άλλο να αγοραστεί και τη θεωρεί σωστή, όλοι οι φορείς οι οποίοι χθες τοποθετήθηκαν, η BlackRock και μια σειρά άλλη. Δηλαδή, συγγνώμη, τι μας είπατε, ότι οι τραπεζίτες θεωρούν ότι είναι πολύ καλή, τι θα θεωρούσαν οι τραπεζίτες? Η Attica Bank ότι είναι πολύ καλή, τι θα θεωρούσε η Attica Bank που είναι διορισμένη η διοίκησή της? Ή της Παγκρίτες η οποία θα βγει με μια μεγαλύτερη τράπεζα από εκεί. Θα λέγανε ότι δεν ήταν καλό ή το του Χουσού? Πολύ καλά θα λέγανε ότι ήταν. Είναι σαν να λέτε βάζω το Λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Μπορεί να γίνει πιστευτό ποτέ αυτό? Αλλά ας έρθουμε και στα διάφορα ιδεολογήματα. Μιλάτε για πέμπτο πυλώνα, ο οποίος τι θα κάνει, θα συμβάλλει στην εξυγίανση, στον υγιή ανταγωνισμό των τραπεζών και συνολικά του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Δηλαδή μας λέτε ότι τέσσερις τράπεζες δεν είναι αρκετές, οι συστημικές, οι σημαντικές, ότι επί της ουσίας είναι καρτέλ, βεβαίως είναι καρτέλ, και ότι με την πέμπτη τράπεζα θα βελτιωθεί ο ανταγωνισμός προς όφελος τίνους, της δημιουργίας ένας πιο ισχυρού καρτέλ. Αλήθεια, πότε λέτε αλήθεια? Σήμερα λέτε αλήθεια που θέλετε περισσότερες τράπεζες για να ενισχυθεί ο ανταγωνισμός, ή το 2000 και το 2010 που τι λέγατε τότε? Είναι πάρα πολλές οι τράπεζες που λειτουργούν στην Ελλάδα, είναι μικρές, δεν μπορούν να παίξουν σημαντικό ρόλο και πρέπει να συγχωνευτούν για να δημιουργηθούν ισχυρές τράπεζες στη χώρα μας, να μπορούν να αντέξουν και στον ευρωπαϊκό ανταγωνισμό. Αυτό δεν λέγατε τότε? Και μάλιστα ο κύριος Προβόπουλος, διοικητής της Τράπεζας Ελλάδας, έλεγε ότι οι 6, 7, 8 πώς ήταν τότε τράπεζες είναι πάρα πολλές και πρέπει να φτάσουμε σε 2,5. Γιατί τόσες, λέει, αντέχει το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Και μια και αναφέρθηκα στον κύριο Προβόπουλο, ας διαβάσω λοιπόν και μια δήλωση που είχε κάνει και να την καταδείξω στα πρακτικά. Στις 30 Απριλίου του 2014. Τι είπε ο κύριος Προβόπουλος? Οι ελληνικές τράπεζες αυτή τη στιγμή είναι από τις καλύτερες κεφαλαιοποιημένες στην Ευρώπη. Έχουμε πετύχει ένα πολύ μεγάλο βαθμό συγκέντρωσης. Μειώθηκε δραστικά ο αριθμός των τραπεζών, το κόστος τους, και περιορίστηκε σημαντικά τα τελευταία 4 χρόνια, και ως αποτέλεσμα έχουμε ένα τραπεζικό σύστημα πιο συμπαγές, πιο αποδοτικό, πιο ανταγωνιστικό. Θα τρελαθούμε πραγματικά με όλα αυτά. Και το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Το αποτέλεσμα είναι φανερό. Το 2003, με βάση τα επίσημα στοιχεία της Ένωσης Τραπεζών, το 2002 μάλλον, στη χώρα μας, πόσες τράπεζες αλήθεια υπήρχαν που καταγράφονται? 26 ελληνικές τράπεζες και ειδικοί πιστωτικοί οργανισμοί, ταχυδρομικό ταμιευτήριο κλπ. 21 ξένες τράπεζες και 15 συνεταιριστικές, σύνολο 62. Και σήμερα πώς είναι? 8. Άρα λοιπόν τι από όλα ισχύει? Πόσα υποκαταστήματα ήταν τότε, για να δούμε πόσα ήταν.
Το 2002 ήταν 3.248 υποκαταστήματα, σήμερα πόσα είναι, 1.405. Μείωση 57%. Προσωπικό 63.407 το 31/12 του 23, 28.436. Μείωση 55%. Ποιοι ωφελήθηκαν από αυτές τις τεράστιες μειώσεις υποκαταστημάτων και προσωπικού? Οι τράπεζες. Μόνο οι τράπεζες, γιατί μείωσαν τα κόστη τους. Ενώ αντίθετα ήταν σε βάρος των λαϊκών στρωμάτων που πρέπει να μετακινηθούν χιλιόμετρα για να εξυπηρετηθούν, γιατί κλείνουν υποκαταστήματα, και σε βάρος των εργαζόμενων, των τραπεζών υπαλλήλων. Και έρχεστε τώρα και λέτε ότι η συγχώνευση Άττικα και Παγκρίτη δεν θα οδηγήσει πρόβλημα. Βεβαίως. Και οι υποκαταστήματα θα κλείσουν και οι εργαζόμενοι θα απολυθούν. Όπως έγινε μέχρι τώρα. Αυτό δείχνουν τα παραδείγματα τα οποία σας ανέφερα μέχρι τώρα. Και βεβαίως, εδώ επιτρέψτε μου να κάνω, θα πάρω και τη δευτερολογία μου, κύριε Πρόεδρε, και μια κριτική στα άλλα κόμματα. ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Αριστερά, για τον πόνο που τους έπιασε για τους εργαζόμενους τώρα και τι κλείνουν. Όσο ήταν στην κυβέρνηση, τι κάνανε? Την ίδια πολιτική δεν ακολουθούσανε? Δεν κλείνανε υποκαταστήματα, δεν απολύονταν εργαζόμενοι? Τώρα σας έπιασε ο πόνος ή κάνετε αυτοκριτική, χωρίς να το λέτε? Και μια παρένθεση. Είναι ένα παράδειγμα πολύ σημαντικό για το πώς δείχνει πόσο ο καπιταλισμός αξιοποιεί τα επιτεύγματα της έρευνας και της τεχνολογίας. Τα αξιοποιεί σε βάρος των εργαζόμενων. Η παραγωγικότητα της εργασίας, η είσοδο της νέας τεχνολογίας είναι σε βάρος της εργατικής τάξης. Και αυτό φαίνεται περίτρανα από την πορεία των τραπεζών. Ας πάμε στη μεγάλη αμαρτία τώρα. Το τούχου σου και ανακεφαλοποίηση των τραπεζών. Γιατί είναι μεγάλη αμαρτία? Γιατί με τις δύο πρώτες ανακεφαλοποίησεις που έγιναν επί κυβερνήσεως Σαμαρά, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή συνέδριο εκπρόσωπος, χάθηκε το 80% των χρημάτων της πρώτης συμμετοχής, του τούχου σου, με τη δεύτερη ανακεφαλοποίηση. Εξαϊλώθηκαν. Και μάλιστα δεν είναι και χάρτινες συμμετοχές, είναι ηλεκτρονικές, ούτε τα πετσαρέα δεν μπορεί να τις κάνουν. Και έρχεται τώρα η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ για να κάνει την τρίτη αναχρηματοδότηση και κάνει το εξής μαγικό. Απαγορεύει δια νόμου να συμμετέχουν οι παλιοί μέτοχοι του τούχου σου. Επί της ουσίας εκμηδενίζει τη συμμετοχή του τούχου σου. Τη χάνει. Χάνει και τον έλεγχο των τραπεζών από το δημόσιο για να τον παραδώσει πια στα φάντσα από τις ΗΠΑ που συμμετείχαν στην τρίτη ανακεφαλοποίηση της τράπεζας. Και τώρα έχετε το πολιτικό θράσος ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Αριστερά να μας εγκαλείτε και να διαμαρτύρεστε για το δημόσιο όφελος. Ή να λέτε ότι χρειάζεται να υπάρχει και δημόσιος πυλώνας στο τραπεζικό σύστημα. Και εδώ τι κάνετε ως κυβέρνηση? Και το δημόσιο πυλώνα τελειώσατε και όλα τα χρήματα του τούχου σου χαθήκανε με την τρίτη ανακεφαλαιοποίηση. Άρα λοιπόν θέλει να το δούμε πολύ συγκεκριμένα. Γιατί όλα αυτά τα ερωτηματικά, πρώτα δεν είχατε απαντήσει εσείς ως κυβέρνηση τότε που βάλατε, δηλαδή γιατί χάθηκαν τα χρήματα του τούχου σου, για τις απώλειες του δημόσιου από αυτά και γιατί δεν διατηρήθηκε ο δημόσιος τομέας στο τραπεζικό σύστημα. Γιατί εσείς το κάνατε ως κυβέρνηση. Και για να δούμε λοιπόν συγκεκριμένα, τα 46 δισεκατομμύρια που κάποιοι τώρα παίρνουν τη μελέτη του ΚΕΠΕ, αλλά μόνο σε ένα μέρος, το υπόλοιπο δεν το συζητάνε, τα οποία εξαερώθηκαν, για να αναχτιστούν, λέει το ΚΕΠΕ αυτή, στη μελέτη του, τα 46 δισεκατομμύρια που έβαλε το τούχου σου, πρέπει η ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών να φτάσει 15 φορές παραπάνω από ό,τι είναι σήμερα. Και σήμερα ήταν στις 3 Οκτωβρίου του 2013. Ξέρετε τι σημαίνει 15 φορές παραπάνω? Ζήσε μόνο να φας τριφύλι. Ούτε στη Δευτέρα Παρουσία δεν πρόκειται να φύγει 15 φορές η κεφαλοποίηση των τραπεζών. Και παρόλα αυτά κάποιοι ισχυρίζονται ότι αυτά τα χρήματα μπορούν να ανακτηθούν. Θα ανακτηθούν μόνο από τη φορολογία του λαού, γιατί έχουν περάσει στο κρατικό χρέος. Και έχουμε λοιπόν τα 46 δισεκατομμύρια χοντρικά, 35 δις περίπου
από αναβαλλόμενους φόρους, 19 δις από τον πρώτο και δεύτερο Ηρακλή ως εγγύησης του κράτους για την απαλλαγή των τραπεζών από το βάρος το μη εξυπηρετούμενο δένειο και άλλα 3,5 τώρα με τον Ηρακλή 3. Συνολικά δηλαδή μαζεύονται 72 δισεκατομμύρια άμεση κρατική χρηματόδοση την τελευταία 15 ετία. Και δεν βάζουμε στο λογαριασμό για αυτές τις τράπεζες τα θετικά περιουσιακά στοιχεία που πήραν από τη συγχώρευση των υπόλοιπων τραπεζών. Αλήθεια, τα ακίνητα των τραπεζών που συγχωνεύτηκαν, οι καταθέσεις, τα εξυπηρετούμενα δάνεια δεν ήταν ενίσχυση κεφαλαϊκή των τραπεζών που απορρόφησαν τις συγχωνευόμενες τράπεζες. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, η συζήτηση περί δημόσιου τομέα στο χρηματοπιστωτικό σύστημα τι αλλάζει. Εδώ υπάρχει συγκεκριμένη έκθεση που λέει ότι το ταχυδρομικό ταμιευτήριο το 37% των δανείων που είχε χορηγήσει πριν εξυγιανθεί σε επιχειρηματικούς ομίλους ήταν χωρίς καμία εξασφάλιση. Δημόσια τράπεζα, το ταχυδρομικό ταμιευτήριο. Ή να πούμε για την αγροτική τράπεζα. Δημόσια τράπεζα, η οποία είχε υποθηκεύσει 3 και 4 φορές παραπάνω αξία γης από τα δάνεια που είχε δώσει στους αγρότες. Τι έγινε αυτά, πού πήγαν αυτά, μεταβιβάστηκαν στην τράπεζα Πειραιός όλη αυτή η αγροτική γη. Και ταυτόχρονα τι συγκαλύπτει, ότι έδωσε η αγροτική τράπεζα 450 εκατομμύρια δάνεια, δανεικά και αγύριστα στο Πασόκ και στη Νέα Δημοκρατία. Να λοιπόν ποιος ήταν ο ρόλος των δημόσιων τραπεζών. Και από αυτή την άποψη δύο ακόμη πράγματα, κύριε Πρόεδρε, για την Attica Bank. Είπε ο κύριος Φάμελος, ελπίζουμε λέει, να μην χαθούν και άλλα χρήματα του Ταμείου των Μηχανικών, ο κύριος Φάμελος, από αυτός μηχανικός. Αλήθεια, ποιος έκανε στην τράπεζα την Αττική μεγαλομέτοχο το Τσμέδε, κυβέρνηση του Πασόκ. Ποιος έβαλε 400 εκατομμύρια για ανακεφαλαιοποίηση στην πρώτη φάση, η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας Πασόκ. Και άλλα 400 εκατομμύρια το 2015 ποιος τα έβαλε στο Τσμέδε για ανακεφαλαιοποίηση η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Πόσα χάθηκαν από το Ταμείο Μηχανικών, 1 δισεκατομμύριο. Αυτά κύριε Φάμελε και η υπόλοιπη κυβέρνηση σημερινή και προηγούμενη θα επιστραφούνε. Αυτή η κλοπή που έγινε στο ασφαλιστικό ταμείο το μηχανικό θα γυρίσουν πίσω τα χρήματα ή θα θεωρηθούν ως χαμένα, άρα λοιπόν μειώνουμε και τη συντάξη περαιτέρω. Αυτό ονομάζεται πολιτικό θράσος. Εμείς λέμε καθαρά ότι τα χρήματα αυτά πρέπει να επιστραφούν στους δικαιούχους τους, στους ασφαλισμένους μηχανικούς. Και επί της ουσίας αυτή η συγχώνευση της τράπεζας Άτικα με Παγκρίτη είναι ακόμη παράδειγμα ότι το αστικό κράτος με κάθε τρόπο υπηρετεί τα συμφέροντα των επιχειρηματικών ομίλων. 475 βάζει το του Χουσού και τα υπόλοιπα γύρω στα 500 και 265 οι ιδιώτες. Και αποκτούν το 56% οι ιδιώτες με τη μειοψηφία της ανακεφαλαιοποίησης. Ωραία πράγματα αυτά. Πολύ ωραία. Υπέροχα θα το λέγαμε αυτό. Και επί της ουσίας δύο ακόμη ζητήματα. Είμαστε, λένε, από την υπόλοιπη αντιπολίτευση υπέρ του υγιούς ανταγωνισμού. Αναζητώ δεκαετίες τώρα ένα παράδειγμα υγιούς ανταγωνισμού και δεν το πετυχαίνω πουθενά. Ο ανταγωνισμός, ο καπιταλιστικός, πάντοτε είναι προς όφελος των μεγάλων που γίνονται ακόμη μεγαλύτεροι, που αυξάνουν τις τιμές περισσότερο από την αύξηση της παραγωγικότητας της εργασίας. Να λοιπόν που οδηγεί ο ανταγωνισμός. Ποιος υγιής τώρα ανταγωνισμός. Και δεύτερον λέει, είμαστε υπέρ της κερδοφορίας, όχι υπέρ των υπερκερδών, των ουρανοκατέβατων κερδών και τα υπόλοιπα κόμματα της αντιπολίτευσης. Αλήθεια, η κερδοφορία πού πηγάζει. Δεν πηγάζει από την εκμετάλλευση των εργαζόμενων και από τη θυσία στο βωμό αυτής της κερδοφορίας των λαϊκών αναγκών. Άρα λοιπόν νομιμοποιούμε την κλεψιά που κάνουν σε βάρος των εργαζόμενων και του λαού οι επιχειρηματικοί όμιλοι στο όνομα του κέρδους. Και βάζουμε τι λέμε, τα υπερκέρδη λέει μας ενοχλούνε, αλήθεια. Και τα υπερκέρδη τι είναι, δεν είναι αποτέλεσμα αυτής της πολιτικής. Όταν φτάνει σήμερα επίσημα η Ευρωπαϊκή Ένωση να μετατρέπει την οικονομία της σε πολεμική οικονομία, τι είναι.
Γιατί το κάνει αυτό? Γιατί θα έχουν περισσότερο κερδοφορία τα υπερισσορευμένα κεφάλαια στα εξοπλιστικά προγράμματα, και δεύτερον γιατί θεωρεί ότι την καταστροφή μέσω των πολέμων θα έχει κερδοφόρα παιδεία ανοικοδόμησης. Καταστρέφουμε, σκοτώνουμε τον κόσμο για να κερδίσουν οι επιχειρηματικοί όμοι και να έχουν περισσότερα κέρδη. Αυτή είναι η επίσημη πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επιβεβαιώνοντας λοιπόν για ακόμη μια φορά τον Κάρολο τον Μάρξ, που λέει το κεφάλαιο για ένα ποσοστό 300% κέρδους κάνει το μεγαλύτερο έγκλημα στην ανθρωπότητα. Ναι, τα βλέπουμε μπροστά μας τα εγκλήματα που γίνονται στην ανθρωπότητα. Και αποτέλεσμα όλων αυτών των πολιτικών οδήγησαν στην υπερχρέωση των λαϊκών οικοκυριών και βεβαίως στη δαμόκλειο σπάθη των πληστηριασμών. Εμείς το λέμε καθαρά, ότι για να απαλλαγούν από αυτή την υπερχρέωση τα λαϊκά νοικοκυριά πρέπει να πληρώσουν οι μεγαλομέτοχοι των τραπεζών και το αστικό κράτος. Δεν μπορεί να υπάρχουν δύο μέτρα και δύο σταθμά. Να κουρεύονται ή και να διαγράφονται δάνεια μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων, εφοπλιστικών ομίλων, ξενοδοχειακών ομίλων, κατασκευαστικών ομίλων, σούπερ μάρκετ, και ο λαός να χρειάζεται να πληρώνει, να γίνεται όμηρος μέχρι τα βαθιά γεράματα μέσα από την ανακεφαλοποίηση των δανείων του. Και έχουμε προκαλέσει την κυβέρνηση, τον διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος, την Ένωση Τραπεζών να μας δώσει ένα κατάλογο. Την τελευταία 15ετία πόσα αριθμό, δεν θέλουμε ονόματα, και σε κάθε κλάδο δάνεια κουρεύτηκαν ή διαγράφτηκαν την τελευταία 15ετία. Για να δούμε λοιπόν πραγματικά, και αυτό το ζητάμε χρόνια τώρα. Ποτέ δεν έχει δοθεί ένας τέτοιος κατάλογος συγκεκριμένος. Άρα λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, εμείς το λέμε καθαρά ότι ο λαός δεν έχει να περιμένει τίποτα από αυτές τις πολιτικές, και από τις διάφορες παραλλαγές που του προτείνουν τα άλλα κόμματα πρέπει να συγκρουστεί με αυτές τις πολιτικές και με το σύστημα για να έχει μια ανακούφιση στην κατάσταση στην οποία βιώνει, και αυτή η ανακούφιση, οι μερικές κατακτήσεις, να δώσουν μια νέα δυναμική στον αγώνα του, έναν αγώνα ο οποίος πρέπει να ολοκληρωθεί μέσα από τη συνολικότερη ανατροπή του συστήματος της βίας και της βαρβαρότητας στο οποίο ζει σήμερα.